Ανακοίνωση. Είπαν όχι για το δρόμο Αγρίνιο Καρπενήσι, για τη σύνδεση με την Ανατολική Ελλάδα. Φτάνει πια, όχι άλλη απομόνωση για το Αγρίνιο. Γι' αυτό σας καλούμε σε διαμαρτυρία όλη την Κυριακή 31 Μαρτίου στις 11 το πρωί στον κόμβο Τσίγκα στο Ίντερσπορτ, το συντονιστικό για το δρόμο Αγρίνιο Καρπενήσι. Ανακοίνωση. Είπαν όχι για το δρόμο Αγρίνιο Καρπενήσι, για τη σύνδεση με την Ανατολική Ελλάδα. Φτάνει πια, όχι άλλη απομόνωση για το Αγρίνιο. Γι' αυτό σας καλούμε σε διαμαρτυρία όλη την Κυριακή 31 Μαρτίου στις 11 το πρωί στον κόμβο Τσίγκα στο Ίντερσπορτ, το συντονιστικό για το δρόμο